Αδελφοί, με αφορμή λοιπόν τις επερχόμενες εκλογές, πραγματοποιήθηκε ένα debate με αποκλειστική θεματολογία την επιχειρηματικότητα, την αγορά αλλά και την εθνική οικονομία. Διοργανώθηκε από το Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο και είναι κοντά μας ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου, ο κύριος Σίμος Αναστασόπουλος, κυρίως για να μας πει για ποιους λόγους το Επιμελητήριο πήρε αυτή την πρωτοβουλία, για ποιο λόγο τώρα πήρε αυτή την πρωτοβουλία. Κύριε Αναστασόπουλο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κυρία Δημητρούλη, κυρία Βίτα. Καλό μεσημέρι. Δηλαδή, επί της ουσίας πήρατε απαντήσεις? Υπήρχαν απαντήσεις ουσιαστικές? Ίσως δεν παίρνει κανένας ακριβώς τις απαντήσεις που περιμένει, αλλά οπωσδήποτε ακούει την τοποθέτηση των κομμάτων για πάρα πολλά θέματα και μάλιστα για τα θέματα που θα έπρεπε να απασχολούσαν το δημόσιο διάλογο. Και στη συζήτηση συμμετείχαν, να πούμε, εκπρόσωποι κομμάτων όπως ο κύριος Σταθάκης από το ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Μητσοτάκης από τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Θεοχάρης από το Ποτάμι, ο κύριος Λοβέρδος από τη Δημοκρατική Συμπαράταξη, γιατί έχει ενδιαφέρον, και ο κύριος Καμένος από τους Ανεξάρτητους Έλληνες, ο κύριος Δημήτρης Καμένος. Σωστά. Κοιτάξτε, καταρχήν πρέπει να πω ότι ήμασταν ιδιαίτερα ευτυχείς γιατί συμμετείχαν άνθρωποι που είναι πράγματι άξιοι και ικανοί εκπρόσωποι με εμπειρία στον πολιτικό στίβο. Άνθρωποι, και όχι μόνο στον πολιτικό, αλλά και στον οικονομικό. Έχετε δίκιο. Ορισμένοι εξ αυτών. Ναι. Πράγματι, ορισμένοι εξ αυτών έχουν κάνει καριέρα και στην ιδιωτική οικονομία. Επομένως, ήταν οι προσκεκλημένοι τέτοιοι που γνωρίζουν τα θέματα της επιχειρηματικότητας και της ανάπτυξης και άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαν να δώσουν απαντήσεις. Θεωρώ ότι. Μάλλον να σπάω ένα βήμα πίσω και να απαντήσω στο γιατί το κάναμε και να σας πω μετά και το τι έγινε. Εμείς νομίζουμε ότι τα θέματα που απασχολούν και την επιχειρηματικότητα αλλά και την κοινωνία σήμερα έχουν να κάνουν με τις δουλειές και με το αν θα μπορέσουμε κάποια στιγμή να ξεφύγουμε από την ύφεση. Ναι. Αυτά τα δύο είναι θέματα που σχετίζονται άμεσα με την επιχειρηματικότητα και την ανάπτυξη. Ναι. Να ενισχύσουμε την παραγωγή κατ' ουσίαν. Χωρίς ανάπτυξη αποκλείται να υπάρξουν ούτε καινούργιες δουλειές, ούτε να ξεφύγουμε ποτέ από την ύφεση. Ούτε βεβαίως να προσελκύσουμε ποτέ επενδύσεις, αν δεν φτιάξουμε το περιβάλλον. Γι' αυτά λοιπόν τα θέματα που εμείς θεωρούμε ότι θα έπρεπε να ήταν το κατεξοχήν αντικείμενο όλων των προεκλογικών συζητήσεων, η διαπίστωση δικιά μας ήταν ότι δεν υπήρχαν στο δημόσιο διάλογο ή υπήρχαν, ας πω, πολύ λίγο. Ή επιδερμικά, ας το πούμε. Πολιτικός επιδερμικά, ναι. Έτσι πήραμε λοιπόν την απόφαση να οργανώσουμε αυτό το debate. Το οργανώσαμε μέσω του Ινστιτούτου μας, που ακριβώς ένας από τους στόχους του είναι και το να προωθεί το δημόσιο διάλογο. Ευτυχώς οι καλεσμένοι μας ανταποκρίθηκαν και έτσι είχαμε ένα πάρα πολύ καλό πάνελ και πάρα πολύ κόσμο στο ακροατήριο, ώστε και μια καλή συζήτηση να γίνει. Να τοποθετηθούν τα ερωτήματα όπως τα διατύπωσε μέσω της συντονίστριας το Ελληνοαμερικάνικο Επιμελητήριο, αλλά και να απαντηθούν ερωτήσεις από το ακροατήριο. Υπήρχε κάποια κοινή πλεύση που εσείς διαπιστώσατε από την τοποθέτηση των εκπροσώπων των κομμάτων? Νομίζω το κοινό σε όλους και το ελπιδοφόρο είναι ότι πλέον διαπιστώνεται από όλες τις πολιτικές δυνάμεις η ανάγκη του να μεταρρυθμιστεί η ελληνική οικονομία. Να προχωρήσουν πλέον οι μεταρρυθμίσεις. Έτσι ώστε να ανακάμψει ενδεχομένως. Ναι, διότι όλοι πλέον διαπιστώνουν ότι από τη μια μεριά έχεις το μνημόνιο το οποίο σου επιβάλλει να κάνεις τη δημοσιονομική προσαρμογή, να εξορροπήσεις έσοδα-έξοδα. Από την άλλη μεριά όμως αυτό είναι βέβαιο ότι θα φέρει ύφεση. Ο μόνος τρόπος να αντισταθμιστεί κατά κάποιο τρόπο η ύφεση είναι να κάνεις και όλες εκείνες τις μεταρρυθμίσεις που θα ανοίξουν την οικονομία, θα την κάνουν πιο ανταγωνιστική, ώστε να μπορέσει τελικά να έχει ανάπτυξη. Διαπιστώσατε κατ' ουσίαν δηλαδή μια κοινή γλώσσα, κάτι το οποίο δεν διαφαίνεται στις πολιτικές συζητήσεις και στα πολιτικά πάνελ, μια κοινή γλώσσα και μια κοινή κατεύθυνση εφαρμογής μεταρρυθμίσεων, διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, που συχνά πυκνά ακούμε ότι δημιουργούν έτσι εντάσεις μεταξύ των πολιτικών κομμάτων, διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, αποδοχή διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, προκειμένου η οικονομία να πάρει μπρος, προκειμένου να πάρει η οικονομία μπρος και παράλληλα να δημιουργηθεί και το περιβάλλον το σωστό και που θα προσελκύσει τους επενδυτές. Κωνσταντίνα, για παράδειγμα, και κύριε Αναστασόπουλε, έτσι διαβάζοντας λίγο όσα μας στείλατε εσείς από το δελτίο τύπου του debate και τα όσα δημήφθησαν εκεί και πώς τοποθετήθηκαν οι εκπρόσωποι, βλέπω ότι υπήρχε μια σύμπλευση στο ότι, για παράδειγμα, θα πρέπει να ξεμπλοκαριστεί και να απλοποιηθεί όλο το σύστημα αδειοδοτήσεων, για παράδειγμα, προκειμένου να έρθουν επενδύσεις
Σωστό. Και να στηριχθεί και η επιχειρηματικότητα κατ' επέκταση. Σωστό. Οι αδειοδοτήσεις είναι ένα από τα μεγάλα θέματα που απασχολούν την επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις. Στην τοποθέτησή σας συμφωνώ κατά το ίμιση. Διότι πράγματι διαπιστώσαμε την κοινή κατεύθυνση, δεν διαπιστώσαμε την κοινή γλώσσα. Και νομίζω ότι εκεί είναι και το θέμα. Και εκεί αρχίζει πλέον και δημιουργούνται ανησυχητικές τάσεις. Ακριβώς. Η κυβέρνηση που θα προκύψει θα πρέπει, για να μπορέσει να προχωρήσει αυτού του τύπου τις μεταρρυθμίσεις, θα πρέπει καταρχήν να τις πιστεύει. Σωστό. Να τις πιστεύει και να έχει και το κατάλληλο πολιτικό προσωπικό, ενώ και στην κυβέρνηση αλλά και στη δημόσια διοίκηση, που να μπορούν να εφαρμόσουν τις μεταρρυθμίσεις. Αλλά αν δεν γίνει κτήμα, γι' αυτό μιλάμε όλοι για να οικειοποιηθούμε τις μεταρρυθμίσεις, να είναι δικές μας οι μεταρρυθμίσεις, δεν εννοούμε τίποτα παραπάνω, ότι υπάρχει κάποιες αυτονόητες και αναγκαίες αλλαγές που πρέπει πια να γίνουν. Αυτό το διαπιστώσαμε, νομίζω όλοι. Πρέπει να γίνουν. Αλλά πρέπει να το πιστεύεις ότι πρέπει να γίνουν. Πρέπει να το κάνεις δικό σου πρόγραμμα για να το υλοποιήσεις. Που σημαίνει ότι ακόμα και από αυτό το οικονομικό debate θα μπορούσαμε να πούμε ότι διαπιστώνουμε ότι ακόμα δεν έχει υπάρξει μια κοινή γραμμή πλεύσης, ώστε να αντιληφθούμε, προκειμένου να αντιληφθούν όλα τα πολιτικά και κόμματα, ότι με τη χρυσή τομή και με την κοινή γραμμή πλεύσης θα μπορέσει να υλοποιηθεί αυτό το πρόγραμμα και κυρίως οι απαιτούμενες μεταρρυθμίσεις. Φοβούμαι πως έτσι είναι. Μάλιστα. Φοβούμαι πως έτσι είναι. Γιατί ενώ λόγω μνημονίου και λόγω υπογραφής του μνημονίου όλες οι πολιτικές δυνάμεις είναι αναγκασμένες, είτε το πιστεύουν είτε όχι, να στηρίξουν τη μεταρρυθμιστική πορεία, είναι προφανές ότι κάποιοι πράγματι το πιστεύουν, κάποιοι δεν το πολύ πιστεύουν. Οπότε δεν μπορούμε να μιλάμε και για έναν κοινό σχεδιασμό. Ακριβώς. Μιλάμε για την κατεύθυνση μένα, αλλά όταν η γλώσσα είναι τελείως διαφορετική, γίνεται και η συνένεση πιο δύσκολη. Και αυτό νομίζω είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Δεν μπορούν να γίνουν αυτές οι μεταρρυθμιστικές αλλαγές που απαιτούν στήριξη από όλους και υποστήριξη από την κοινωνία, αν δεν υπάρξει κάποια ευρύτερη πολιτική συνένεση. Και αυτό είναι το νόημα και της δικιάς μας, αν θέλετε, παρέμβασης και της διοργάνωσης αυτού του debate. Νομίζω πάμε προς τα εκεί. Η αναγκαιότητα φαίνεται από όλους και αυτό είναι σαφές. Πρέπει να το πάμε. Αυτό το παραδέχονται όλοι. Τώρα, το πώς θα το πάμε, πότε θα το πάμε, με τι τρόπο θα το πάμε, είναι η διαφορά αυτή της γλώσσας που μας ανησυχεί. Επειδή τώρα μιλάτε για αυτή την διαφορά της γλώσσας, έτσι, χαρακτηριστικά το διαβάζω, διότι δεν μπόρεσα να είμαι εκεί να παρακολουθήσω. Για παράδειγμα, ο κύριος Γιώργος Σταθάκης, από το ΣΥΡΙΖΑ, απαντώντας σε ερώτηση για την άρση των capital controls, είπε, και το διαβάζω αυτολεξί, ότι ως πολιτικός θα πω ότι θα αρθούν σε 2 μήνες, αλλά ως οικονομολόγος δεν μπορώ να πω πότε θα έρθουν. Θα έρθουν δηλαδή ίσως μόλις ανακεφαλοποιηθούν οι τράπεζες. Εδώ βλέπουμε και αυτή τη διαφορά. Ήταν ένα συγκεκριμένο τώρα παράδειγμα, αυτό που έκανε μεγάλη εντύπωση. Ναι, ένα συγκεκριμένο παράδειγμα αναφέρω και στον τύπο πολλές φορές. Ξέρετε, οι πολιτικοί μερικές φορές έχουν και μια διαφορετική γλώσσα να μιλάνε. Ναι, δηλαδή ένας άνθρωπος όμως πώς μπορεί να διαφοροποιηθεί τόσο πολύ, δεν μπορεί να διαχωρίσει τον εαυτό του σε δύο και να πει τώρα μιλώ ως πολιτικός, τώρα ως οικονομολόγος, τώρα ως άνθρωπος. Φοβούμαι ότι οι πολιτικοί μπορούν. Έχουν μάθει πολλές γλώσσες. Λοιπόν, εμείς θα κλείσουμε αυτή τη συνομιλία με μία δική σας άποψη, γιατί έχετε και σαφώς είσαστε πιο κοντά στην αγορά. Έχετε επαφή με όλους τους ανθρώπους της αγοράς και της εσωτερικής και της εξωτερικής. Τουλάχιστον με ένα μεγάλο μέρος. Με ένα μεγάλο μέρος, ακριβώς. Θέλουμε λοιπόν να κλείσουμε αυτή την συνομιλία με μία, θέλετε, σύσταση από τη δική σας πλευρά. Με μία πρόταση. Εμείς πάρα πολύ καιρό μιλάμε για την αναγκαιότητα του να προχωρήσουν οι μεταρρυθμίσεις. Δεν θα υπάρξει άλλος τρόπος να αντισταθμιστεί η ύφεση που έρχεται με το νέο μνημόνιο. Το ίδιο ίσχυε στο παρελθόν. Φτάσαμε σε ένα σημείο να έχουμε προχωρήσει τις δημοσιονομικές μεταρρυθμίσεις, αλλά δεν προχωρήσαμε τότε τις αναπτυξιακές. Τώρα πάλι ξαναπήγαμε λίγο πίσω στα δημοσιονομικά, μπήκαμε σε ένα καινούριο μνημόνιο. Πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσουν οι διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις για να δούμε άσπρη μέρα, για να δούμε φως στο τούνελ. Αλλιώς θα ξαναμπούμε σε έναν κύκλο λιτότητας και πάλι θα τα ρίξουμε όλα στο μνημόνιο. Δεν φταίει το μνημόνιο. Φταίει το ότι δεν κάνουμε ολοκληρωμένη τη δουλειά. Και δεν υπάρχει ένα σωστό σχεδιασμό. Κύριε Αναστασόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία. Θα έχουμε την ευκαιρία. Και για την πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία, έτσι. Βεβαίως. Και ελπίζουμε να γίνει θεσμός αυτός και όχι μόνο προεκλογικά, αλλά και κατά τη διάρκεια
αυτό. Στο ενδιάμεσο διάστημα. Πάρα πολλές αντίστοιχες διοργανώσεις που κάνει το επιμελητήριο και είναι αντίστοιχου περιεχομένου. Αλλά απλώς τότε δεν παίρνουν τόση δημοσιότητα γιατί παίρνουν λιγότερο την κοινή γνώμη. Και βεβαίως να ενημερώσουμε το ακροατήριο ότι ολόκληρη συζήτηση είναι αναρτημένη στην ιστοσελίδα του επιμελητηρίου, έτσι, για να διαπιστώσουν οι ίδιοι τις τοποθετήσεις των εκπροσώπων. Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πολύ. πολύ. Είμαι στη διάθεσή σας όποτε χρειαστεί και όποτε θέλετε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Και καλό